αρέσουν ιστορίες που δεν λένε τίποτα. Παρακάζεστε να είχαμε και ένα παιδί. Συναντώ ανθρώπους γεμάτους μίσους. Το γάλα που δίνουν στα παιδιά τους είναι κόκκινο. Βλέπω τον εαυτό μου σε αυτούς. Όσο προχωράμε, το χαμόγελο σβήνει. Ο βασιλιάς είναι γυμνός. Ας τολμήσει επιτέλους κάποιος να το πει. Ζούμε σε μόνιμες αμπόκριες. Άνθρωποι μασκαρεμένοι αποκρύπτουν το αληθινό είναι τους, υποδιόμενοι θα τα θεωρούν όλους. Τι ωραία που θα ήταν να φτιάχνουμε με κάτι όμορφο. Όταν βρίσκεται το νερό κάτω, το αφήνουμε στο γνώσιο μόνο. Ποιον προσπαθείς να αλλάξεις αυτή την αυτοκαταστροφική κοινωνία. Τώρα που δεν είμαι εσύ, πρέπει να βρω τι είμαι. Το κοινό τους ενδιαφέρον είναι ότι δεν έχουν ενδιαφέρον. Η απάθεια είναι αρρώστια. Όπως και η εξοικείωση με τη βία. Μάλλον είσαι πολύ μεγάλος για την αλήθεια. Χρειάζεται ταπεινότητα. Η ελπίδα γεννιέται από τη θλίψη. Οι καλύτερες ιστορίες δεν έχουν τίποτα να πούν. Το τηλέφωνο που ποτέ δεν χτυπάει. Είσαι στα αυτιά του ανθρώπου. Αυτό το κομμάτι του πάσχοντος δεν χάνεται. Θα σκοτώνουν τα διπλανά και εμείς θα περιμένουμε το άνθρωπο. Το ψέμα, η βασική αρχή. Καλώς θα ταξιδεύει ποτέ. Στα απλά καθημερινά πράγματα ενός. Κανένας σκεπτόμενος άνθρωπος δεν παίρνει πόδι σε αυτόν τον κόσμο. Όχι λόγια. Μια χειρονομία. Αρχή λίγο κουράζει. Όταν στέκεις απαθής μπροστά στο τέρας, αρχίζεις και το μοιάζεις. Το φως είναι παντού. Αρκεί να βγάλεις τα μάτια γυαλιά. Η θλίψη γεννιέται από την ελπίδα. Οι πιο όμορφες ιστορίες είναι αυτές που δεν τολμήσαμε ακόμη να ξεστομίσουμε. Το μόνο που μπορούμε να πούμε με μια κάποια βεβαιότητα είναι ότι τα ζώα που ζουν σε αιμαλωσία όταν φτάνει η μέρα της απελευθέρωσής τους δεν στρέφουν από το σμουβίκι. Καταλαβαίνεις τώρα. Καταλαβαίνεις τώρα.